Περνάμε στην τρίτη θεματική ενότητα, περιβάλλον και προστασία περιβάλλοντος. Η προστασία του περιβάλλοντος αποτελεί μια ιδιαίτερα σημαντική πτυχή στην ανάπτυξη της περιοχής του πανοράματος διαχρονικά. Ασφαλώς η έννοια της προστασίας επιδρά τόσο στο φυσικό περιβάλλον όσο και στο δομημένο περιβάλλον της πόλης. Επιθυμούμε να μας γνωρίσετε τις συγκεκριμένες προτάσεις σας και κατευθύνσεις στο πρόγραμμά σας για το περιβάλλον και την προστασία του στο πανόραμα σε σχέση με πρώτον, την άμεση αποξήλωση της ιστάδας κεραιών κινητής τηλεφωνίας της οδού Καρπενησίου. Δεύτερον, την οργανωμένη προώθηση προς ανακύκλωση φαρμένων και χρησιμοποιημένων υλικών και εξοπλισμών. Εδώ είναι και τα διάφορα που εμείς οι ίδιοι δηλαδή από τα σπίτια μας βγάζουμε και δεν ξέρουμε πού να τα πάμε. Σε επίπεδο προγράμματος. Τον τακτικό καθαρισμό δασικών τμήματων, κάθε πότε θα καθαρίζονται οι δασικές εκτάσεις, πώς, πού και από ποιον. Τέταρτον, τη λειτουργία παθητικής και ενεργητικής πυρασφάλειας, όπως η τήρηση αντιπυρικής ζώνης και η φροντίδα για επαρκείς προσβάσεις, αλλά και η αξιοποίηση υφιστάμενης μελέτης ενεργητικής πυροπροστασίας που έχει ήδη υποβληθεί στο Δήμο. Και πέμπτον, τη συντήρηση υφισταμένων αλλά και την ενίσχυση των υποδομών ενεργητικής πυρασφαλείας, όπως παράδειγμα εγκατάσταση πυρόσβεσης, καθώς και την ενημέρωση ή και συμμετοχή των πολιτών σε ασκήσεις πυρασφαλείας. Η ερώτηση με δύο λόγια. Ποιες οι συγκεκριμένες προτάσεις των συνδυασμών σας προς υλοποίηση σχετικά με την ανάγκη άμεσης αποξήλωσης στάδας κεραιών κινητής τηλεφωνίας, τακτικό καθαρισμό δασικών τμήματων, συντήρηση, λειτουργία και ανάπτυξη εγκαταστάσεων ενεργητικής και παθητικής προστασίας. Ο κύριος Κωνσταντέλος θα μιλήσει σε αυτή την ερώτηση πρώτος στη σειρά, στη συνέχεια θα είναι ο κύριος Δαβάκης και τελευταίος εδώ ο κύριος Δόγκας. Κύριε Κωνσταντέλο. Ευχαριστώ πολύ, αν και τα κεφάλαια τα οποία βάζετε είναι πολύ μεγάλα για να απαντηθούν επαρκώς στα 3 λεπτά. Νομίζω ότι το θέμα της απομάκρυνσης των κεραιών κινητής τηλεφωνίας έχει να κάνει με μια γενικότερη πολιτική που πρέπει να υπάρξει. Θα πρέπει να επιλέξουμε κατά πόσον επιθυμούμε να υπάρχουν διάσπαρτες μέσα στον αστικό ιστό κεραίες ή θα πρέπει να κάνουμε αυτό το οποίο η επιστήμη αλλά και η ευρωπαϊκή πρακτική επιβάλλει, που είναι να απομακρύνουν τις συγκεκριμένες κεραίες εκτός αστικού ιστού. Εγώ προσωπικά κατά τη θητεία μου ως αντιδήμαρχος απομάκρυνα περίπου 9 κεραίες κινητής τηλεφωνίας. Είμαι υπεύθυνος για την έλλειψη επαρκού σήματος στην παραλιακή ζώνη της πόλης μας και είναι κάτι για το οποίο χαίρομαι. Όμως από την άλλη πλευρά, απομακρύνοντας τις κεραίες μέσα από τον αστικό ιστό, όταν θα τις απομακρύνουμε και από εκτός αστικού ιστού, τότε θα πρέπει να συμφωνήσουμε και να συνοηθούμε όλοι ότι δεν θα έχουμε λειτουργούντα κινητά τηλέφωνα στην περιοχή. Αν το κάνουμε αυτό, θα είμαι και εγώ πάρα πολύ θετικός στο να συμβάλλω στην απομάκρυνση αυτού του πάρκου κεραιών εκτός της πόλης. Το δεύτερο θέμα το οποίο είπανε είναι και την πρόθεση προς ανακύκλωση των φθαρμένων υλικών και όλων αυτών των οποίων σε τακτά χρονικά διαστήματα βλέπουμε έξω από τα σπίτια. Αυτά πλέον είναι εκεί διότι δεν υπάρχει κανονισμός καθαριότητας. Είναι εκεί διότι ο καθένας νομιμοποιείται να τα βγάλει χωρίς να ενημερώσει τη Δημοτική Αρχή, χωρίς να υπάρξει ένα ραντεβού για να μπορέσει να οργανώσει ο Δήμος τα δρομολόγια τα οποία απαιτούνται και να περισυλλέξει όλα αυτά τα βαριά και φθαρμένα αντικείμενα. Δασικά τμήματα. Δεν υπάρχει πολύ μεγάλη δραστηριότητα του Δήμου. Δεν υπάρχει γιατί δεν υπάρχει προγραμματισμός. Υπάρχει εθελοντική ομάδα και υπάρχει μια διαδικασία, ακόμα και τώρα θα πρέπει να γνωρίζετε ότι ενώ ο Δήμος δεν έχει κάνει κανένα καθαρισμό, υπάρχει η εθελοντική ομάδα της πυροπροστασίας της περιοχής μας, η οποία έχει ήδη καθαρίσει 50 στρέμματα και έχει διανοίξει 9 χιλιόμετρα περίπου, έχει καθαρίσει από τα χόρτα και από τα νεροφαγώματα περίπου 9 χιλιόμετρα δασικών δρόμων. Αυτό όμως δεν είναι υποχρέωση της ομάδας εθελοντών. Είναι υποχρέωση του Δήμου. Πρέπει πρώτα να είναι ο Δήμος εκεί και στη συνέχεια να είναι οι άνθρωποι οι οποίοι εθελοντικά προσφέρουν τον χρόνο τους. Υπάρχει αυτή τη στιγμή μια πολύ συγκεκριμένη μελέτη η οποία θα διασώσει το περιαστικό πράσινο στην περιοχή του πανοράματος και έχει να κάνει με μια πολύ μεγάλη, ακριβή, 13 εκατομμύρια έχει μελέτη η οποία έγινε εδώ στην περιοχή, ήδη έχει εγκριθεί από την Οικονομική Επιτροπή, πρέπει να εγκριθεί από το Δημοτικό Συμβούλιο και να υποβληθεί σε ένα από τα μέτρα τα οποία είναι ανοιχτά για τη χρηματοδότηση. Εάν και εφόσον μέρος αυτής της μελέτης μπορέσει να χρηματοδοτηθεί ή το σύνολό της, τότε νομίζω ότι θα μιλάμε για ένα πρότυπο σύστημα πυρασφαλείας και πυρόσβεσης, το οποίο δεν θα υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Είναι ένα ακριβό σύστημα, είναι όμως καλομελετημένο και δικαιούμαστε νομίζω ως περιοχή να το διεκδικήσουμε. Το να κάτσουμε να βλέπουμε μια πολύ όμορφη μελέτη η οποία έχει πληρωθεί και οι ειδικοί επιστήμονες έχουν καταλήξει ότι έτσι πρέπει να γίνουν τα πράγματα και να μην την κινούμε παραπέρα ή να καθυστερούμε, νομίζω συμμετέχουμε κι εμείς, γινόμαστε περισσότερο στην λογική της ευθύνης ή της συνευθύνης για την επόμενη φωτιά η οποία δεν θα σβήσει ποτέ. Ευχαριστούμε πολύ.
Το λόγο έχει ο κ. Ζαβάκης. Υπάρχει ένα νομικό πλαίσιο που διέπει τις κυαιρές της κινητής τηλεφωνίας. Με βάση αυτό θα γίνουν όλες οι απαραίτητες ενέργειες για να πιστοποιηθεί η νομιμότητα της θέσης και της χρήσης αυτών. Το πρόβλημα είναι βέβαια σύνθετο. Εάν θέλουμε, όπως είπε ο κ. Κωνσταντέλος, να έχουμε κινητή τηλεφωνία που να είναι ακίνδυνη, λόγω συζητήσεων με καθηγητές του Δημοκρίτου, σας λέω για το εξής, ότι μία ισχυρή κεραία είναι επικίνδυνη, ενώ πολλές μικρές μυχτές είναι λιγότερο επικίνδυνες, σχεδόν ακίνδυνες και για τον δέκτη που έχουμε στο αυτί μας και για τον πομπό κοντά στους οικισμούς. Είναι ένα θέμα όμως που θέλει ιδιαίτερη ευαισθησία και μελέτη. Θέση του σχεδιασμού μας είναι η πλήρης αξιοποίηση των ανακυκλωμένων υλικών. Η σημερινή κατάσταση με τους μπλε κάδους να ξεχυλίζουν από σκουπίδια μας καθοδηγεί ότι η πρώτη δράση πρέπει να είναι η συνεχής ενημέρωση των κατοίκων, και αυτό γίνεται εύκολα με τον διμηνιαίο λογαριασμό της ΔΕΗ που μπορούμε να περνάμε όσα μηνύματα θέλουμε δωρεάν στους δημότες και να φτιάχνουμε και παιδεία και να στοιχειοθετούμε πολιτισμό. Το επόμενο βήμα είναι η σωστή διασπορά των κάδων και ο διαχωρισμός των ανακυκλώσιμων υλικών στην πηγή σε συνεργασία με τις εταιρείες ανακύκλωσης. Ο καθαρισμός των δασικών τμήματων είναι αρμοδιότητα της πολιτικής προστασίας. Πρέπει ο Δήμος με τις υπηρεσίες του και την εθελοντική δράση των κατοίκων να καθαρίζουν πριν από την αρχή της αντιπυρικής περίοδου τα δάση. Σήμερα ήσασταν όλοι μάρτυρες ότι έγινε μια προσπάθεια με την συνδρομή του ΣΚΑΙ και ήρθε και ο αρχηγός της πυροσβεστικής υπηρεσίας και ο Περιφερειάρχης Αττικής και ο διοικητής του Τμήματος Ελληνικού και ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη με την αρμοδιότητα πολιτικής προστασίας, και ο Δήμος ήταν απόν. Ήταν 10 εθελοντές με 1 ή 2 γλωκοπτικά, απόν ο Αντιδήμαρχος Πολιτικής Προστασίας και ο κόσμος ανύπαρκτος. Αυτή η κίνηση που είχε τη συνδρομή ενός μεγάλου καναλιού θα έπρεπε να έχει περάσει από τα σχολεία, από τα σπίτια μας. Μόνο 4-5 τηλέφωνα για την πρόσκληση του Καβουρίου σήμερα έλαβε το κάθε σπίτι της Βούλας και από 2 προσκλήσεις έντυπες. Για το καθαρισμό των 124 στρεμμάτων καμία κίνηση. Στα πλαίσια της πολιτικής προστασίας σχεδιάζουμε την πραγματοποίηση ετήσιων ασκήσεων και δράσεων με τους κατοίκους και πυρκαγιές, σεισμούς και πλημμύρες. Όσον αφορά στην ενεργητική προστασία, τα sprinklers και τους χρονούς, μέλημά μας είναι η ενίσχυση των τυποπομπών. Η αξιοποίηση της υποβληθής μελέτης ενεργητικής προστασίας είναι ένα ακόμα όπλο για την προστασία του φυσικού πλούτου. Ευχαριστώ. Νομίζω έχω ήχο. Λοιπόν, θα ήθελα να παρακαλέσω στο δεύτερο, εδώ είχαμε μια ξανά υπέρβαση 15 δευτερολέπτων, θα ήθελα να παρακαλέσω όλους τους υποψηφίους στο δεύτερο ηχητικό σήμα να είστε ιδιαιτέρως όσο γίνεται προσεκτικοί, και εγώ θα παρεμβαίνω πιο εντατικά την επόμενη φορά. Παρακαλώ λοιπόν τον κύριο Δόγκα, και εδώ ο κύριος Δόγκας σε αυτή την ερώτηση θα έχει 3,5 λεπτά. Αν θέλετε, επειδή οι προλαλήσαντε... Στα debate είναι βασικό να ξέρετε το θέμα της σεβασμού των αρχών, έτσι, και των διαδικασιών. Κρινόμαστε ακόμα και αν υπερβούμε. Εγώ έχω υπερβεί στην πρώτη ερώτηση 3 δευτερόλεπτα, το υπόλοιπο το ίδιο. Επειδή απλώς το λέω σε αυτήν υπήρχαν μεγαλύτερη υπέρβαση, στην κρίση σας θα έχετε 3 και 20. Το debate είναι debate. Στην κρίση σας, ναι. Η ηλεκτρομαγνητική ενέργεια ξέρουμε ότι απειλεί γενικότερα κάθε μέρα πιο πολύ τις ζωές μας. Πραγματικά δεν ξέρω ότι είναι καλύτερο πολλές μικρές, πολλές μεγάλες, καθόλου κεραίες να μας πάνε πίσω όσα χρόνια είναι, δεν ξέρω αν το πίσω είναι καλύτερο. Υπάρχει μετρητής ηλεκτρομαγνητικής ενέργειας λοιπόν. Εφαρμόστηκε στο Γαλάτσι για πρώτη φορά πριν από 1 χρόνο. Είναι συνεργασία με το Πάντιο Πανεπιστήμιο, δεν κάνω λάθος, και με ένα της Κρήτης. Σκοπός μας είναι να βάλουμε τέτοιους μετρητές και να δούμε τις ευπαθείς περιοχές και αντίστοιχα να πράξουμε. Είναι πολύ πιο εύκολο από το να χαλάμε ιδιωτικά συμφέροντα ή πραγματικά χρηστικές κεραίες οι οποίες θα βγάλουν πολύ κόσμο θα αποκόψουν πολύ κόσμο και ίσως και στις περιοχές του πανοράματος που είναι πιο δύσκολες. Είναι καλό να έχουμε μια συγκριτική έρευνα του τι γίνεται και να διαχειριστούμε αντίστοιχα την κάθε περιοχή. Η οργάνωση και η πρόθεση προς ανακύκλωση φαρμένων χρησιμοποιημένων υλικών είναι άμεση
άμεση σκέψη μας. Γραφείο λοιπόν ηματισμού, όπως θα ξέραμε και εμείς που έχουμε περάσει από το στρατό, μπορεί να γίνει ένα γραφείο παύλα boutique, έτσι ένας χώρος όπου πραγματικά να πηγαίνουν όλα τα ρούχα σε καλή κατάσταση και σε μορφή ανοιχτής έκθεσης να μπορούν οι άνθρωποι να πάνε. Δεν μιλάμε για σκηνές κατάδειες όπως βλέπουμε πολλές φορές σε συλλόγους που ανοίγουν για μία ώρα και γίνεται χαμός απ' έξω. Να πάνε ό,τι ώρα θέλουν οι άνθρωποι και να πάρουν ό,τι ακριβώς θέλουν, είτε είναι χαλί, είτε είναι αντικείμενο, είτε είναι ρούχο. Ο τακτικός καθαρισμός των δασικών τμήματων. Σκεφτόμαστε να μάθουμε από τους καλύτερους και τις καλύτερες πρακτικές. Στην Ιταλία λοιπόν εφαρμόζουν οι δασοπροστάτες εκεί προσπαθώντας να διασώσουν τα γαϊδουράκια που εδώ πολύ κακώς χρησιμοποιήθηκαν και φαγώθηκαν από σκυλιά στο πανόραμα, όπως είχαν δει και παιδιά και μεγάλοι και διάφορα πράγματα που έχουν συναντήσει τα μάτια μας. Εκεί λοιπόν στην Ιταλία προκειμένου να διασώσουν ένα είδος γαϊδάρου το οποίο ήταν υπεξαφάνιση, το πήραν δασοπροστάτες πάνω στα βουνά, το χρησιμοποιούν όλο το χρόνο ώστε στις βόλτες που κάνουν να τις κάνουν καβαλώντας και όταν γυρνάνε να το έχουν ζεμένο με όλα τα ξερά. Έτσι γίνεται αποψήλωση όλο το χρόνο και το καλοκαίρι δεν χρειάζεται να γίνουν μαζικές κινήσεις ή προσλήψεις κτλ. Λειτουργούν κανονικά. Και επίσης το γάλα του αλόγου είναι θεραπευτικό, του γαϊδουριού είναι θεραπευτικό, άρα έχουμε και άλλο ένα προϊόν το οποίο μπορούμε να πιστοποιήσουμε, γιατί πλέον οι πιστοποιήσεις είναι εύκολες και είναι και στο πρόγραμμά μας μέσα για διάφορα προϊόντα που μπορούν να προκύψουν ιδιωτική επιχειρηματικότητα και έτσι μπορούν να βοηθήσουν όλα αυτά την δασοπροστασία με ρευστό περισσότερο που θα μετακυλάται μέσα στην ίδια την επένδυση που θα γίνεται για να βοηθούνται τα δάση. Δέλτα, τη λειτουργία, η έρευνα που έχει γίνει και που είναι τώρα υπό έγκριση για την δασοπροστασία την παθητική, πιστεύω ότι και εμείς θα την συνεχίσουμε σε περίπτωση που είναι σωστή και θα την εφαρμόσουμε άμεσα. Είναι καλό οτιδήποτε έχει γίνει σαν μελέτη να μην πηγαίνει χαμένο, ακόμα και επιθελοντές, ακόμα και παλιότερες μελέτες θα χρησιμοποιηθούν για να μην διανεμίζονται τα λεφτά σας. Στη συντήρηση των υφιστάμενων υποδομών ενεργητικής υπερασφάλειας πιστεύω ότι μπορούν να παίξουν όλοι ρόλο, μπορούν να παίξουν και οι άνθρωποι που έχουν εκπαιδευτεί από την πολιτοφυλακή και τώρα δεν χρησιμοποιούνται πουθενά. Εγώ σαν πρόσκοπος ξέρω να κάνω διοίκηση τέτοιου είδους δυναμικού, ξέρω να είμαι μπροστά και θα είμαι μαζί σας για να κάνουμε τέτοιου είδους δράσεις και να τονίσουμε τον εθελοντισμό. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ.